Γέλα δώσε. Πλησίασε. Μη φοβάσαι, παιδάκι μου, δεν δαγκώνω. Επί του παρόντος δηλαδή, γιατί τίποτα δεν αποκλείεται. Όπως πάμε μπορεί να δαγκώσω και κανένα αυτή. Άκουσε λοιπόν, πιτσιρίκα μου, για να είμαστε εξηγημένοι μια και καλή. Εδώ μέσα, και μάλιστα σε τόσο σοβαρά ζητήματα, τον πρώτο λόγο τον έχω εγώ. Πάει και τέλειωσε. Πάρτε το απόφαση. Κι αν τυχόν η μάνα σας μέχρι σήμερα δεν σας έδωσε να καταλάβετε τι πάει να πει πατέρας, θα σας το μάθω εγώ. Εδώ! Αυτοπροσώπως. Μα η μητέρα. Σιωπή! Τώρα μιλάω εγώ! Αν φαντάζεστε λοιπόν ότι εγώ έφαγα τα καλύτερα χρόνια της ζωής μου στην πιο σκληρή δουλειά και στους πιο καταραμένους τόπους για να μην σας λείψει τίποτα, για να εξασφαλίσω τις σπουδές του άλλου του αδερφού του αχάριστου και τη δική σου την πρίκα. Αν φαντάζεστε, λέω, πως αυτή η πρίκα που είναι 19 χρόνων, υδρότας και αίμα, την έχω για να τη φάει ο πρώτος τυχόν επιτίδιος επαγγελματίας πικοθύρας, είσαστε γελασμένοι. Μα πατέρα, πώς μιλάτε έτσι? Έτσι μιλάω εγώ. Και θέλω να ακούγομαι όταν μιλάω. Γιατί εδώ μέσα, παιδάκι μου, είναι σπίτι μου. Σπίτι μου. Έλειπα βέβαια τόσα χρόνια, για χάρη σας έλειπα. Εσείς όμως, καθώς σε αυτές εδώ τις καρέκλες, τρώγατε αυτά εδώ, πατιάτα. Εσείς περπατούσατε μόνο στα χαλιά, ξαπλώνατε τις πολυθρόνες. Αλλά εδώ είναι το σπίτι μου, παιδάκι μου. Ακούς, και εσύ είσαι η κόρη μου. Κόρη μου. Το βάσο. Εγώ, πατέρα, θα φύγω από το σπίτι. Να φύγεις. Και τώρα μάλιστα, μπρος. Ορίστε από εδώ μέσα. Έχας. Ριέλ. Καλέ, τι τρέχει? Τι τρέχει? Ξεκρεμάω τα πιάτα και τα σπάω. Γιατί? Γιατί έτσι μ' αρέσει. Λογαριασμό θα σου δώσω. Δικά μου είναι και τα σπάω. Άσε με, κυρά μου. Άι πήγαινε στην κουζίνα σου. Άι πήγαινε στην κουζίνα σου. Βρε καλώστο, βρε καλώστο, βρε καλώστο, βρε καλώστο. Εσύ έπαιξες παιδάκι μου, έπαιξες. Πώς έπαιξα? Μπράβο παιδάκι μου, έπαιξες καλά, Χρυσό μου. Όλη η ορχήστρα έπαιξε καλά. Ο Βιενέζος ήταν ενθουσιασμένος. Εμένα μου σφίξε το χέρι. Ο Βιενέζος? Ναι, ο Χόφενμπαργκ. Χόφενμπαργκ είπες. Μπας και έχει καμία σχέση με το Χίντεμπουργκ? Τι λες πατέρα, δεν καταλαβαίνω. Έτσι το λέω για να γελάσουμε. Να μην πω και τίποτα για να περάσει η ώρα. Ώστε λοιπόν εσένα αυτό τραβάει η ψυχούλα σου. Ναι πατέρα. Ούτε μου είναι δυνατό να σκεφτώ τίποτα άλλο. Αφού δεν σου είναι δυνατό, μη σκέφτεσαι και κουράζεις. Ώστε λοιπόν βιολάκι πάμε. Ναι, βιολάκι. Με αυτό σκέπτεσαι να κερδίσεις τη ζωή σου? Με αυτό πατέρα. Με το βιολί? Με το βιολί. Λοιπόν, όχι. Τι κάνεις πατέρα? Αυτό που έπρεπε να έχει κάνει η μάνα σου προπολού καιρού. Κι αν σε ξαναδώ εδώ μέσα με βιολί στο χέρι, θα σου σπάσω όχι το βιολί, αλλά το κεφάλι και τα χέρια. Κι αν σας πέρασε η ιδέα πως καθένας εδώ μέσα θα κάνει του κεφαλιού του, είστε πολύ γελασμένοι και θα έχουμε μεγάλα τράβαλα. Ακούς, πουλαράκο μου? Να σκύλο τυραννιέσαι όλη τη ζωή για να σπουδάσεις ένα παιδί, να το κάνεις άνθρωπο χρήσιμο στην κοινωνία και αυτός να σου γίνει βιολιτής. Με συγχωρείτε πατέρα, αλλά δεν ξέρετε τι σας γίνεται. Τι είπες? Αυτό που σας είπα. Όχι, ωραία. Ουστ! Ένιωσες και δεν σκόπευα να μείνω. Ουστ! Θα έφευγα οπωσδήποτε. Όχι! Παλιόπεδο!